το σκοτάδι έπεσε νωρίς. Ψάχνω για κάτι που είναι δύσκολο να το δεις. Καλωσορίζουμε στο καλοκαίρι φερ. Ξέρω ότι είναι χάλια λέξη. Στην πραγματικότητα είχα πολύ καλύτερο τίτλο στην αρχή. Ήθελα να το ονομάσουμε 200 χρόνια φίβος. Γιατί όπως ξέρετε, 1813 κλείνουμε 200 χρόνια από τότε που είχα γράψει το πρώτο σκαρίφημα του ύμνου στην ελευθερία. Αλλά του εθνικού μας ύμνου δηλαδή. Αλλά κέρδισε ένα άλλο παλικάρι τελικά, δεν κέρδισα εγώ. Μετά βέβαια την πορεία μου την ξέρετε, Φρακοσυριανή. Συνεφιασμένη Κυριακή, Never on Sunday, το Action ST, το Μπουλάκι Τσίου πιο πρόσφατα. Γενικά θεώρησα ότι είχα λόγους να γιορτάσω φέτος. Το χειμώνα όμως που κάναμε πρόβες και τουρτουρίζαμε, σκέφτηκα τη γιαγιά μου, η οποία, όπως όλοι οι παλιοί άνθρωποι, μπέρδευαν τα καλοριφέρ και τα έλεγαν ακορντεόν. Μου λέγε, άναψε λίγο τα ακορντεόν να ζεσταθούν. Λοιπόν, αυτή η ατάκα με ένα περίεργο λόγο έγινε το κλειδί αυτού που προσπαθούμε να κάνουμε φέτος. Παίρνουμε τα κομμάτια μόνο των τελευταίων 25 χρόνων, από το 89 και μετά, και τους αλλάζουμε τα πετρέλαια. Τα κοιτάμε από την αρχή, βλέπουμε αν έχουν ακόμα καύσιμα ή αν είχαν ποτέ. Σε όλο αυτό με βοήθησαν 4 φοβεροί μουσικοί εφευρέτες. Θέλω να σας τους συστήσω αμέσως πριν ξεκινήσουμε. Εξαριστερώνουμε. Αδελφός μου πια, είμαστε συγγενείς. Είμαστε από πάντα συγγενείς. Από τη Ρόδο, τζαζίστας φοβερός, φοβερός, ομόγουστος και φίλος, τι να πω πια. Σταμάτη Σταματάκης, ναι, τον Πάσο. Στα τύμπανα, 3 χρόνια έχουμε μαζί ήδη, έχουμε συμβόλαιο για 30 χρόνια, θα το πάμε στα 300. Σωτήρης Τούβας, ναι! Στις κιθάρες είμαστε καινούργοι φίλοι, αλλά είμαι φαν του από χρόνια. Ζυγιγός, Πίσα και Πούπουλα, Ξύλινα Σπαθιά, Σάντσο, Θανάση Παπακοσταντίνου, τι να πω. Είναι ο εργατικός τεμπέλης από τη Θεσσαλονίκη, Κώστας Παντέλης, ναι! Και στα πλήκτρα, ο άνθρωπος που εφήβρε τον εαυτό του, η αρσενική Ποκαχόντας, ο Έλληνας Σαμουράι, ο μέγιστος, κυκλοφορεί με ψευδόνυμο, το βαφτιστικό του όνομα είναι το πράγμα, αλλά κυκλοφορεί με το όνομα Κωστής Χριστοδούλου, ναι! Πολλά λέω όμως, θα σας παίξω ένα τραγούδι τώρα, το οποίο χωρίς να το έχω καταλάβει, το έγραψα πριν από αρκετά χρόνια για τη Μαρίζα Ρίζου. Thank you.
Είναι το σπίτι μου άδειο, βγαίνω νύχτα, κοιμάμαι πρωί. Κι εσύ στα αστέρια βλέπεις μόνο ζώδια και της καρδιάς στα επεισόδια προτιμάς να τα δεις τη ζωή. Το έγραψα το Δεκέμβριο του 95. Πήγαινα το Νοέμβριο ήδη σε ένα μπαρ συνέχεια. Είχα μάθει ότι σερβίριζε εκεί το παλιό μου αποθυμένο από το σχολείο. Μια κοπέλα από το Λύκειο, η Λίδα, στην οποία είχε περάσει όλο το Λύκειο και δεν είχα πει ούτε καλημέρα. Δεν της είχα μιλήσει ποτέ. Πήγαινα λοιπόν σε αυτό το μπαρ και πάλι δεν χαιρετούσα, δεν μιλούσα. Όταν ερχόταν να μου πάρει την παραγγελία, έλεγα πάντα κάτι λάθος. Λοιπόν, κάποια μέρα μου κάνει δώρο ένας φίλος για τα Χριστούγεννα που ερχόντουσαν, το Small Change του Tom Waits. Και ακούω εκεί το απόλυτο τραγούδι για τις σερβιτόρες. Προσπαθώ λοιπόν να το μεταφράσω στα νεοσμυρνιώτικα για να πάω το βράδυ έτσι να το τραγουδήσω και δεν γίνεται τίποτα. Δεν τα καταφέρνω, κυρίως γιατί δεν μπορώ να βρω το κατάλληλο όρο για να αποδοθεί το blues και να μην είναι δίθεν. Τελικά μου πήρε 4 ολόκληρες μέρες για να το κάνω χάλια. Κοίταξε την που σερβίρει το λευκή και απ' την ποδιά της πως κρατάει ψηλά το δίσκο και την αξιοπρέπειά της ροδανθός μες στα ρεμάλια και θεά μες
στους μυθούς η παγίδα για να γίνεις παλικάρια. Που ήδη νιώθεις σαν τον Κάγνε μπροστά στη Ρίτα Χέιγουορθ μες στον τσίχνα μιας υπόγεια ζωής. Διερωτάσαι αν είναι μόνη, αν φοβάται, αν θυμώνει, θα σου δώσει κάποιο σήμα. Είναι κι άλλο και θα δεις. Σε ρωτάει θα πείτε κάτι και το ακούς σαν επίμα λες. Ξέρω ότι να είναι πως πρέπει να είναι κρίμα μες στην πάρη κάποιος άλλος είναι εσύ. Πρώτος εξτράφηκες που υπηθείς τα κοράλια μας το σπάει που θα φτάνει να είναι εδώ για να γίνεις πάλι χαρά. Μα κι αυτή είναι έναν τρόπο να σου αδειάζει κι όταν σ' άλλη σου να ρωτάς ένα αστείο που ποτέ δεν θα βρίσκεις. Να είσαι δρόμα και στο σπίτι σου είναι ακόμα ο πέρατος συμπρίμα της χαμένης σου ζωής. Ένα πέρατος που κάλια τελειά και χωμός κι όλα όσα θες να γίνεις πάλι χαλιά. Πάντα μαύρα, μα θα κρύβουν